Παιδιά, είμαστε σε ένα βίντεο και έχουμε ένα λάκι σπονάρα με το... Κάτσε να δω πώς λέγεται. Λαλαβέστη Grande. Έχει πάρει το One of Gear Trade και το Fire. 500 κάτι million, παιδιά. Παιδιά, να ξέρετε είναι πολύ καλό. Μπρο, θα είναι το πιο καλό. Σας παρακαλώ, μπορώ να το πάρω. Ναι, αυτό 3 γάρμα. Ποιος θα το πάρει? Καλά. Και ναι, θα αποφασίσουμε μετά, γιατί τώρα έχουμε το μυαλό μας αυτό, δεν έχουμε σημασία τώρα σε όλα. Ωραία, με το χαλί να είσαι, μπορεί να σε χτυπήσει κάτι. Βασικά, δεν μπορεί τώρα. Παιδιά, θα ξεκινήσουμε το βίντεο όταν πάρει ένα ακόμα trade. Παιδιά, όπως βλέπετε μπήκε το Bloodrot, ακόμα δεν έχει πάρει τίποτα. Παιδιά, όπως βλέπετε πήρε μπομπαρντήριο 737,5 million. Είναι το καλύτερο τέτοιο που έχω δει μέχρι τώρα σε όλο τον κόσμο, παιδιά. Παιδιά, πήρε στάση και πάει 662 μη, 862 μη. Παιδιά, double για την abuse εγώ θα πω. Παιδιά, πήρε Ματέο και πήγε 1 billion. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Παιδιά, το μεγαλύτερο admin abuse, το καλύτερο, το φτάσαμε 1 billion, double admin abuse. Πάμε να δούμε αν θα πάρει κανένα άλλο. Παιδιά, σε εμάς πάνε ρε κράιπους με ντους και λαβάκα. Παιδιά, πήραμε ένα άλλο σνουμπίνι Cyber με Fire, ένα το Ιρέτο Βοκατσίνο με Στάς, Ουφο, Μπραζίλ, Λαβάκα, Glitch και One Year. Πήραμε ένα, πώς λέγεται αυτό, 39,3 million με crab και εγώ τέτοιο. Και One Year. Και λαλάκι Grande, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Gold. Anniversary Grande. Πανέμορφο. Με Fire, One Year, Bombardiro, Stas και Ματέο. Περιμένετε να δούμε πώς θα βγάσουμε το δευτερόλεπτο. Περιμένετε, μην το πάρετε, περιμένετε. Πάμε να δούμε, παιδιά. Κάτσε γιατί είναι Ying Yang, περιμένετε. Δεν το έχει κάνει ακόμα restart. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε like και subscribe, θα το πούμε μια άλλη φορά.